θα παρουσιάσουμε είναι η καλλιέργεια των μικροβίων. Για τον σκοπό αυτό θα χρειαστούμε πλαστικά πιατάκια, τα οποία ονομάζονται τριβλία. Τα τριβλία είναι αποστηρωμένα και μέσα τους περιέχουν θρεπτικό υλικό, επίσης αποστηρωμένο, το οποίο είναι απαραίτητο για τον πολλαπλασιασμό των μικροβίων. Το θρεπτικό υλικό έχει όλα τα απαραίτητα θρεπτικά συστατικά που χρειάζεται ένα μικρόβιο, όπως είναι άλατα, υδατάνθρακες, ιχνοστοιχεία, προκειμένου να πολλαπλασιαστεί. Επίσης, περιέχει έναν πολυσαχαρίτη που λέγεται άγαρ, ο οποίος το στερεοποιεί. Το πρώτο πείραμα το οποίο θα κάνουμε είναι να πάρουμε το πιατάκι μας, να το ανοίξουμε και να το αφήσουμε στο περιβάλλον για 24 περίπου ώρες ανοιχτό, έτσι ώστε να προσλάβει από τον αέρα όλα τα μικρόβια που υπάρχουν, όπως είναι βακτήρια και μύκητες. Ένα δεύτερο πείραμα είναι να πάρουμε το τριβλίο, να το ανοίξουμε με προσοχή και να ακουμπήσουμε το δάχτυλο σε όλη την επιφάνειά του, έτσι ώστε να αναπτυχθούν τα μικρόβια που υπάρχουν αυτή τη στιγμή στην επιφάνεια του δέρματός μας. Πολύ σημαντικό το χέρι να μην το έχουμε πλύνει για το προηγούμενο χρονικό διάστημα, για να μπορέσει στο θρεπτικό υλικό να αναπτυχθούν όσα περισσότερα μικρόβια γίνεται. Απαραίτητο να κλείσουμε αμέσως το καπάκι του τριβλίου και να το αφήσουμε περίπου για 5 μέρες σε θερμοκρασία δωματίου. Μετά από μία εβδομάδα παρατηρούμε τα αποτελέσματα της καλλιέργειας που λάβαμε από τον αέρα. Βλέπουμε ότι έχουν αναπτυχθεί πολλά μικρόβια, βακτήρια και μύκητες και πάμε να δούμε τις διαφορές. Οι μύκητες σχηματίζουν αποικίες με τη μορφή χνουδιού, όπως παρατηρείτε εδώ, τις χαρακτηριστικές νηματοειδείς μορφές που λέγονται υφές, όπως επίσης και απέναντι. Βλέπουμε επίσης πολλές μαύρες αποικίες που αντιστοιχούν σε μύκητες, εδώ, γύρω-γύρω στην καλλιέργεια. Και από εκεί και πέρα υπάρχουν και πολλά βακτήρια που έχουν αναπτυχθεί. Είναι οι λευκές αποικίες που παρατηρούμε, οι κίτρινες και κάποιες κόκκινες. Αυτές είναι μικρότερες, δεν χνουδιάζουν όπως οι μύκητες και είναι λίες και γυαλιστερές. Η καλλιέργεια αυτή είναι από βρώμικα χέρια. Παρατηρούμε ότι έχουν αναπτυχθεί πολλά βακτήρια και κάποιοι μύκητες. Χαρακτηριστική είναι η μαύρη αποικία μυκήτων, η οποία είναι πάλι υπό τη μορφή χνουδιού. Και έχουμε πολλές βακτηριακές αποικίες, άλλες μεγαλύτερες, άλλες μικρότερες. Άλλα βακτήρια έχουν αναπτυχθεί περισσότερο δηλαδή και άλλα λιγότερο. Και παρατηρούμε τη χαρακτηριστική διαφορά στην υφή τους. Γυαλιστερές, ενώ ο μύκητας είναι με μορφή χνουδιού. Για να συγκρίνουμε τα μικρόβια που υπάρχουν στα καθαρά και στα βρώμικα χέρια, θα κάνουμε ένα τρίτο πείραμα, αφού προηγουμένως έχουμε πλύνει πολύ καλά τα χέρια μας. Παίρνουμε λοιπόν ένα τριβλίο, το ανοίγουμε πάλι με προσοχή και ακουμπάμε το δάχτυλο σε όλη την επιφάνεια. Στη συνέχεια κλείνουμε το τριβλίο και αφήνουμε πάλι για περίπου 5 ημέρες σε θερμοκρασία δωματίου. Εδώ παρατηρούμε το τριβλίο από την καλλιέργεια με τα καθαρά χέρια. Μετά από 5 ημέρες βλέπουμε ότι δεν έχει αναπτυχθεί κανένα μικρόβιο πάνω στο καλλιεργητικό υλικό. Αυτό μας δείχνει ότι τα χέρια είχαν πληθεί με πάρα πολύ σωστό τρόπο. Μπορούμε να καλλιεργήσουμε μικρόβια από οποιαδήποτε επιφάνεια. Μπορούμε να πάρουμε υλικό ακουμπώντας με μία μπατονέτα έναν υπολογιστή, το πόμολο της πόρτας, από τουαλέτες ή από οποιαδήποτε άλλη περιοχή μας ενδιαφέρει. Εμείς έχουμε επιλέξει να κάνουμε ένα τέταρτο πείραμα χρησιμοποιώντας υλικό από τα δόντια, το οποίο έχουμε αφαιρέσει με μία οδοντογλυφίδα. Ανοίγουμε λοιπόν πάλι με προσοχή το τριβλίο, ακουμπάμε το υλικό προσέχοντας να μην τρυπήσουμε το θρεπτικό υλικό που υπάρχει μέσα στο τριβλίο μας. Και αφού το κάνουμε με προσοχή, κλείνουμε το τριβλίο και αφήνουμε πάλι για περίπου 5 ημέρες έως ότου αναπτυχθούν τα μικρόβια. Εδώ βλέπουμε το τριβλίο με το υλικό που πάρθηκε από δόντια τα οποία δεν είχαν πληθεί. Παρατηρούμε ότι πάνω στο καλλιεργητικό υλικό έχουν αναπτυχθεί κάποιες βακτηριακές αποικίες, τις βλέπετε εδώ, που σημαίνει ότι υπήρχαν μικρόβια ανάμεσα στα δόντια. Στο τελευταίο πείραμα θα ελέγξουμε τη δράση των αντιβιωτικών στην ανάπτυξη των μικροβίων. Επιλέγουμε την καλλιέργεια από τα βρώμικα χέρια, στην οποία θα ενεποθέσουμε αντιβιωτικά ευρέως φάσματος για να δούμε τη δράση τους. Ανοίγουμε με προσοχή το τριβλίο, τοποθετούμε τη συσκευή και τα αντιβιωτικά έχουν τοποθετηθεί. Εδώ βλέπετε την εναπόθεση των δίσκων που είναι ποτισμένοι με αντιβιωτικό επάνω στην καλλιέργεια.
Εδώ βλέπουμε το τριβλίο στο οποίο είχαμε τοποθετήσει τους δίσκους με τα αντιβιωτικά για να ελέγξουμε τη δραστικότητά τους. Παρατηρούμε ότι υπάρχουν αντιβιωτικά στα οποία τα βακτήρια εμφανίζουν ανθεκτικότητα, όπως είναι αυτό και αυτό, δηλαδή βακτήρια τα οποία έχουν αναπτυχθεί πάρα πολύ κοντά στο δίσκο με το αντιβιωτικό, ενώ υπάρχουν άλλα είδη αντιβιωτικών στα οποία τα βακτήρια δεν εμφανίζουν ανθεκτικότητα, όπως είναι αυτό εδώ. Τα μικροβία που καλλιεργήσαμε μπορούμε να τα παρατηρήσουμε στο στερεοσκόπιο για να δούμε με μεγαλύτερη λεπτομέρεια τις αποικίες των βακτηρίων και των μυκήτων. Βάζουμε το τριβλίο κάτω από το στερεοσκόπιο, ρυθμίζουμε κατάλληλα την εστίαση και παρατηρούμε τις αποικίες των βακτηρίων και των μυκήτων, καθώς και τις διαφορές που αυτές σχηματίζουν. Μπορούμε να παρατηρήσουμε τα μικρόβια που καλλιεργήσαμε στο οπτικό μικροσκόπιο. Για το σκοπό αυτό θα χρησιμοποιήσουμε μία αντικειμενοφόρου πλάκα, στην οποία θα βάλουμε 2 σταγονίτσες νερό και με προσοχή θα πάρουμε λίγο από το δείγμα της καλλιέργειας . Θα το σκεπάσουμε με μία καλυπτρίδα και το δείγμα μας είναι έτοιμο για παρατήρηση. Ξεκινάμε στο μικροσκόπιο πάντοτε από τη μικρότερη μεγέθυνση . Όπου μπορούμε να παρατηρήσουμε τις υφές και τα σπόρια των μυκήτων. Συνεχίζουμε με την αμέσως μεγαλύτερη μεγέθυνση για να δούμε περισσότερες λεπτομέρειες. Και τέλος, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε την πιο μεγάλη μεγέθυνση, όπου μεγεθύνεται το δείγμα 400 φορές, για να παρατηρήσουμε με λίγο μεγαλύτερη λεπτομέρεια τις υφές και τα σπόρια των μυκήτων. Τα βακτήρια δεν είναι εύκολο να τα δούμε με το μικροσκόπιο αυτό, γιατί χρειάζεται ακόμη μεγαλύτερη μεγέθυνση, καθώς επίσης και βάψιμο με ειδικές χρωστικές. Τα μικρόβια είναι οργανισμοί οι οποίοι δεν φαίνονται με γυμνό μάτι γιατί έχουν μέγεθος μικρότερο από το διακριτικό όριο του ματιού. Καλλιεργώντας μικρόβια στο τριβλίο, καταφέραμε να αναπτύξουμε αποικίες μικροβίων, τις οποίες μπορούμε να παρατηρήσουμε με τα 2 είδη μικροσκοπίων που διαθέτουμε και έτσι να δούμε λεπτομέρειες της οργάνωσης και της δομής τους.